1937, στη σκιά του πολέμου. Έκτος όροφος μιας πολυκατοικίας στη Μονμάρτ. Ένας στενός διάδρομος και μικρά φτωχικά διαμερίσματα. Το διαμερισματάκι των Λεσκαλιέ και απέναντι το νοσκό που είναι λίγο μεγαλύτερο. Καλοκαιράκι προς το τέλος του. Πρωινό ηλιόλουστο. Ζερβέ! Πώς το πιάσανε αυτό το πουλάρι? Σου μιλάει με τον ίσο, να δώσω το ραντεβού. Για το χαμένο μιλάς. Χρόνια τώρα ακούω αυτό το ραντεβού με τον Αμερικάνο. Για λεφτά δεν ακούω τίποτα. Δεν στρώμεσαι μόνο να κάνεις μια δουλειά. Σε μένα μιλάς έτσι. Σε σένα μιλάω έτσι. Και επίσης, σε σένα θα μιλήσει και εσύ τον νοικοκυρά. Που είναι τώρα για τον Νίκη. Να περιμένεις. Εγώ πώς περιμένω. Εσύ είσαι άλλο. Εσύ είσαι αυτό το ανεξέλεγκτο. Αυτή πάλι δεν το έχει. Εγώ είμαι καλλιτέχνη. Γι' αυτό. Ψωνάρα είσαι αγάπη μου γι' αυτό. Εγώ κυρία μου δουλεύω 20 ώρες την ημέρα. Και τι δουλειά κάνεις ακριβώς είπαμε? Δεν θα το εξετάσουμε τώρα αυτό. Δεν είναι δύσκολο. Θα το βρεις το λιμάνι το πουλάρι. Και παρά το αυτό το ηλίθιο μάτο που διαβάζει. Και πού θες εγώ να βρω το φουλάρι σου μέσα σε αυτό το χάος που λες? Δεν μιλάς έτσι για την τέχνη μου. Σωστά, γιατί περιμένει και ανθρωπότητα από την τέχνη σου. Εκτός από τον Νίκη που περιμένει. Να το. Μπράβο. Επιτέλους το βρήκα. Κάντε τώρα, κάνει γρήγορα, φύγε, γιατί νομίζω ότι ακούω την κυρία Μαρέ να έρχεται να πάρει τον Νίκη. Αντέφυγες γρήγορα. Το Νίκη. Σιγά τώρα το πρόβλημα. Το ξαφανίζονται. Σερβέ! Εσύ είσαι! Εγώ είμαι! Κάτσε την κυρία Μαρέ, κάτσε. Ποιο περίμενες? Ρομάντζο! Δεν μου λες, το τελείωσες να το διαβάσω κι εγώ! Δεν λέει και τίποτα. Δεν έχει πολύ κλάμα. Στο άλλο είχα βαλαντώσει. Μάλιστα. Ο Μάξ έφυγε, δεν τον βλέπω. Ο Μάξ έχει πάει να δει τον Αμερικάνο. Τελείωσε η υπόθεση. Άντε πια τόσα χρόνια τον ακούω αυτόν τον Αμερικάνο. Και δεν μου λες, πόσα θα πάρετε? 50.000! Και σιγά τα λεφτά δηλαδή. Ναι, καλά, γιατί τα έχεις και από πριν και σου πέσανε λίγα τώρα, κυρά μου. Άιντε και εσύ από εδώ. Αν θες να ξέρεις, απόψε θα το γιορτάσουμε στο Κανετόν. Στο Κανετόν! Όταν θυμήθηκες καλέ τον Κανετόν. Ο καλός ο κόσμος, αγάπη μου, πηγαίνει πλέον και τρώει στο Σεβιλιάν. Εμείς, εκεί πάμε και τρώμε με τον Λουί. Μπεν! Μπεν! Πού είσαι, Μπεν! Πού είσαι! Καταφωνεί. Τώρα! Σε 3 λεπτά κατεβαίνω! Άσε, σηκώθηκε σήμερα απ' τα άγρια χαράματα. Ξεφόρτωνε γόπες. Γόπες, ήου. Έχω να του ετοιμάσω και το σμόκινγκ. Σμόκινγκ ο ψαράς. Μπεν! Πού είναι η γραμμάτα μου! Πού είναι το γυναίκο μου! Τώρα! Βλέπεις, θα παρουσιάσει τα καινούργια του ποίηματα στο σαλόνι της κυρίας Τιμπούρ. Θα πας και εσύ μαζί του. Εγώ τις βαριέμαι αυτές τις ποιητικές βραδιές. Όσο που όλες αυτές οι γλώσσες της δίθεν καλής κοινωνίας είναι πληκτικές και αφόρητα βαρετές. Όχι πως είμαι σνόμπ. Κουνουπίδης εστέρνης. Πάει το κουνουπίδι. Το φάγαμε από το μεσημέρι. Όλο, δεν έμεινε τίποτα και για μας να φάμε. Τίποτα. Αχ, σκανή μου. Μπεν! Πέρασαν τα λεπτά, πού είσαι! Νάτος! Πέρασαν, έλα γρήγορα, Μπεν! Γρήγορα! Έσαξες Χριστιανέ, μαμά, πια έρχομαι! Αχ, Θεέ μου, και εσύ πια τώρα θα μαγειρέψεις! Πρέπει να περιμένω το Μάξ, να δούμε τι θα κάνουμε. Καλά, τι ανάγκη έχετε εσείς! Με τις 50.000 μπορείτε να κάνετε ό,τι γουστάρετε! Πρώτα απ' όλα θα φύγουμε από αυτό το αχούρι. 300 φράγκα για αυτό τον τάφο του ειδού. Και ο τάφος είναι αρχαίο, έχει αξία, παιδί. Αγάπη μου, η Μαρέ, είναι φραγκοφωνιά. Είναι φραγκοφωνιά, τι έγινε, λέ, ένα κούριος με φάει, πού, εδώ, κάτσε περίπου, να σου πάρω, ό,τι πάρω, εγώ εσύ, περίμενε, πάτε εσύ, και πάτω είναι, μας φάγανε, να σου πω, 14 σκότωσα σήμερα, δεν ξέρω τι λες, εμένα πάντως, δεν με τσιμπάνε ποτέ, φέρε πάνω που είχε καλό αίμα. Τι δεν με πεις, δεν έχω εγώ καλό αίμα. Είπα εγώ δεν έχω. Όποιος έχει δει να με γιάσετε. Τι λες καλέ. Δεν θα σου πω. Λες καλέ. Η κυρία Μαρέ. Η κυρία Μαρέ. Κυρία Λεσκαλιέ. Ναι. Εσείς είσαστε κυρία Μαρέ. Ποιος θέλετε να είναι. Ο σύζυγός σας με τα χρήματα που πήρε από τον Αμερικάνο. Τον είδα που έφευγε πριν. Χρόνια τώρα ακούω αυτόν τον Αμερικάνο. Δεν χρειάζεται να το ξαναπείτε. Το χωμάτι το παραμύθι. Τι θα γίνει με τον Νίκη, θα μου πληρώσετε επιτέλους. Αυτό είναι. Ξέρετε κυρία. Δεν ξέρω τίποτα. Και σας βαρέθηκα πια.
Μια περιουσία μου χρωστάτε, καλέ. Τρεις ολόκληρους μήνες. Δεν πάει άλλο πια, ξεχύλισε το ποτήρι. Σοβαρά! Πάντως ο Μαξ μόλις τώρα έφυγε και πάει να πάρει τα λεφτά. Τελείωσαν τα ψέματα. Κοιτάξτε, αυτός ο Αμερικάνος. Άντε πάλι με τον Αμερικάνο. Εσείς να κοιτάξετε να δείτε τι θα κάνετε. Δεν σας προειδοποίησα ότι αν δεν με έχετε εξοπλίσει μέχρι την 1η του μηνός θα σας πετάξω έξω. Εχθές ήταν 31. Με πληρώσατε? Όχι. Λοιπόν, ξεκουμπιστείτε. Τι υπενήσεστε? Δεν υπενήσωμαι καλέ, το κάνω. Σας πετάω έξω. Έξω λέμε. Παπολέρα! Ακούρι μου το καταντήσατε το διαμέρισμα. Ακούρι! Τι χάρη είναι αυτό. Λοιπόν, αλέ! Και θα μου το κάνετε λαμπίκο πριν φύγετε, τα ακούτε. Λαμπίκο θα μου το κάνετε. Μα δεν μπορώ να πάρω τέτοιες πρωτοβουλίες από μόνη μου. Πρέπει να περιμένω το Μαξ να δούμε τι θα κάνουμε. Αυτός μπορεί να μην θέλει να φύγουμε, γιατί θα έρθει και αυτός ο Αμερικάνος. Ναι, ξέρω. Και ο Αμερικάνος, και ο Αφρικάνος, και ο Μεξικάνος. Το έχω ακούσει στο παραμύθι ούκο λίγες φορές. Και σιγά μην του πάρουμε και την άδεια του κυρίου Λεσκαλιέ. Θα σου τον βάλω εγώ να φύγει κουτρουφαριστός από εδώ μέσα. Μπλε μαρέ θα το κάνω. Μπλε μαρέ. Τι έγινε? Τα γνωστά. Τζιπ. Κάτι του είχε λέει και τρίχε. Έστειλε και τηλεγράφημα αυτή τη φορά. Πέτυχε τον ταχυδρόμο κάτω στην είσοδο. Έλα, δεν το πιστεύω. Μυστήριο πράγμα. Ο Αμερικάνος δεν ήρθε πάλι. Ήρθε όμως πάλι η κυρία Μαρέ και θα μας κάνει μπλε Μαρέ. Μας πετάει έξω, παιδάκι μου. Τι λες καλέ. Εγώ δεν πάω πουθενά. Έχω βολευτεί εδώ. Πάει και τελείωσε. Α, δεν σε μπορώ, άλλο σε βαρέθηκα. Και σένα και τις βλακίες σου και την τέχνη σου. Ζερμέν! Τι Ζερμέν και Ζερμέν, μωρέ. Μουρφουρά η κοιλιά μου. Τι θα φάω, τα πινέλια σου. Έλα. Ησύχασα. Θα πάω να ζητήσω κανένα φράγκο από τον Οσπό. Δεν έχει γυρίσει ακόμα. Και έπειτα με τη μούτρα θα πας, μωρέ. Τόσα του χρωστάμε. Θα πάρει, όχι θα πάρει. Ξέρετε. Ξέρω. Μη μου πείτε τίποτα για τον Αμερικάνο, λυπηθείτε με. Βαρέθηκα πια και να κάνω τα νίκια μου και να ακούω ιστορίες με αλλοδαπούς. Τέλος! Εντός μιας ώρας θα μου παραδώσετε τα κλειδιά. Επιτρέψτε μου να σας επισημάνω ότι με απευθύνεσαι σε έναν τόνο που δύσκολα θα μπορούσα να ανεχθώ. Εγώ κύριε μου είμαι καλλιτέχνη με το κου κεφαλαίο. Τα ακούσατε. Πώς δεν πανάσει και ο Χριστόφορος Κολόμβος. Σκασία μου. Με το σου κεφαλαίο. Εγώ τα λεφτά μου θέλω. Τα λεφτά μου. Με το λου κεφαλαίο. Καλημέρα, κυρία Μαρέ. Καλημέρα σε εσάς ερχόμουν. Μήπως ενοχλώ. Δεν ενοχλείτε ποτέ. Παρακαλώ, περάστε. Αχ, ευχαριστώ πολύ. Μισό λεπτό. Εδώ έχω και την απόδειξή σας. Ορίστε. Αχ, ευχαριστώ. Πού. Ωραία. Τι το χάσω κιόλας. Αχ, μακάρι όλοι μου οι νοικιαστές να ήταν σαν και εσάς. Ανάτεμα τα ψώνια που έχω μαζέψει εδώ μέσα. Έχω βλέψει και τον άλλο, τον Τουλούζ Λοτρέ. Είμαι καλλιτέχνης και είμαι καλλιτέχνης. Μα είσαι εσύ καλλιτέχνης, εγώ είμαι η Κλεοπάτρα και ο Αντώνιος μαζί. Μια περιουσία μου χρωστάνε, καλέ, 3 ολόκληρους μήνες. Αλλά τέλος, τους έδιωξα. Νησάχνικια. Τους διώξατε. Βέβαια. Πού θα πάνε τώρα. Η οικονομική μου κατάσταση δεν μου επιτρέπει τέτοιους προβληματισμούς. Δεν είναι φιλανθρωπικό ίδρυμα εδώ μέσα. Ας πάει ο Χαραμοφάης να δουλέψει. Και αν σας έδινα εγώ τον Νίκη. Πού, αν μου το δίνετε εσείς στον Νίκη, αλλάζει. Βέβαια, με αυτά που μου δίνετε, δεν μπορώ να τους αφήσω στο ίδιο διαμέρισμα. Όχι. Βέβαια, θα τους βάλω στην κάμαρα 2. Τέλεια. Όπως νομίζετε, πηγαίνετε να τους το πείτε να χαρούνε. Πάω. Γεια σας, κυρία Μαρέ. Εσείς! Μαζέψτε τα και πηγαίνετε στην κάμαρα 2 για 1 μήνα. Και κοιτάξτε να με εξοπλίσετε για το καλό σας. Στο 2! Καλέ! Είναι αυτός είναι ο τάφος του Ινδού. Ούτε ένα παράθυρο δεν έχει. Αν σ' αρέσει! Αν δεν σ' αρέσει, υπάρχει και το Grand Hotel. Να τους φεσώσετε κι αυτούς να ησυχάσει και εμένα το κεφάλι μου. Μη σ' άφη πια. Κύριε μου, ομολογώ ότι προηγουμένως παραφέρει. Τώρα που το σκέφτηκα καλύτερα, επιτρέψτε μου να αποσύρω όλους σας είχα. Τι να αποσύρεις, καλέ. Σαν πως έχεις και τίποτα να αποσύρεις. Δεν χρειάζεται. Καταλαβαίνετε, είναι καλλιτέχνης εδώ. Βέβαια, με το κεφαλαίο. Και καλλιτέχνη, κοιτάξτε, μην μου το κάνετε αχούρι και τ' άλλο, για το καλό σας. Τι να κάνω τώρα, πού να αρχίσω. Μαξ,
Δημιουργό! Τι θα σου πω και εσένα τώρα. Ζαν, πού είσαι, πού είσαι όταν σε χρειάζομαι. Καλέ, Λέτε εδώ, δεν τα κομίζετε. εδώ είσαι. Έτσι για αλλαγή. Βάλε και εσύ κανένα χεράκι. Κατάλαβα. Μα τι έγινε? Η κυρία Μαρέ ήθελε να μας πετάξει έξω. Και τι έγινε τελικά? Μας κράτησε μέσα. Αλλά δεν θα το κάνει εσύ. Μας έριξε στο 2. Στο 2 που έρχεται και η δική μου σειρά. Καλά και οι 50.000. Άιντε και εσύ από εδώ. Βοήθαμε λιγάκι να τελειώνουμε την τραπτίδα. Ευχαριστώ. Έτοιμος το δέκτα στο κίνηματα. Προσέξτε τα σαναμάτια σου. Ναι, μην χάσουμε. Μήπως θα πάνε στο φούρνο? Τι να πάω να κάνω, παιδάκι μου, στο φούρνο, να ψω τα ποδάρια μου. Για να μου παίρνατε και εμένα λίγο ψωμάκι. Και κρατήστε τα ρέστα αν χρειάζεται κάτι. Να σε καλά, κοριτσάκι μου, σε ευχαριστώ. Να σε καλά. Να είστε καλά. Στο καλό. Άντε, τη βολέψαμε πάλι. Ξέχασε τα τσιγάρα μας. Πάλι τσιγάρο θα πάμε για βράδυ. Έλα, άσε τις εξυπνάδες. Μην πας στη συζήτηση. Σαν βοήθεια λίγο τελειώνει. Ευχαριστώ, κορίτσι μου, ευχαριστώ. Άντε, βάλε μου στην καφεγεράκι. Θα βάλω. Ένα και δύο, τρία. Εδώ είστε εσείς. Σας ψάχνω για τον Νίκη. Ξέρετε, Επειδή ξέρω γι' αυτό. Οι ίδιοι είστε όλοι φτιστοί. Αλλά σήμερα θα με πληρώσετε. Περιμένω και μέρα παραπάνω. Μα κυρία Μαρέ, πώς να σας πληρώσω αν δεν έρθει ο ραβωνιαστικός μου? Αραβωνιαστικός! Αραβωνιαστικό τον λέμε τώρα! Και ποιον έχετε αυτή τη βδομάδα για αραβωνιαστικό? Το λογιστή, το βιολιστή ή τον παλαιστή? Κυρία μου. Δεν σας επιτρέπω. Καλή, τι δεν μου επιτρέπεις? Πλήρωσες, δεν πλήρωσες. Πλήρωσες, να έχεις δικαιώματα. Σας είπα, θα σας πληρώσει ο ραβωνιαστικός. Αφού δεν τρεπόσαστε να περιμένετε από τους αραβωνιαστικούς και είναι και κακοπληρωτές. Κοιτάξτε, πού πάνε και τους βρίσκουνε. Τους απένταρους. Δεν πάνε να βρείτε καμιά δουλειά, λέω εγώ. Μα πώς μου μιλάτε έτσι? Ποια νομίζετε επιτέλους πως είμαι, καμιά τσούλα? Άτυχη είμαι, κυρία Μαρέ, άτυχη. Ξέρετε εσείς τι έχω περάσει εγώ στη ζωή μου? Ξέρετε, κυρία Μαρέ, ξέρετε πόσα βιβλία έχω διαβάσει εγώ για να φτάσω σε εδώ? Όχι, δεν ξέρω. Και δεν με νοιάζει. Δεν έχω προβλήματα εγώ. Και έχω και εσάς που δεν με πληρώνετε. Δεν είναι πρόβλημα αυτό. Σας είπα, θα σας ξοφλήσει ο ρεμονιαστικός μου. Αυτός δεν είναι σαν τους άλλους. Αυτός θα με παντρευτεί. Και τότε να δούμε πώς θα μου μιλάτε όταν θα είμαι μια κυρία. Που ανοίγετε το στόμα σας και δεν ξέρετε τι λέτε. Μα τι νομίζετε επιτέλους? Άντε του δρόμου! Μακάρι να ήσουν του δρόμου. Τουλάχιστον το πλήρωνε στον Νίκη. Όχι τώρα, δεν πρόκειται να ανεχθώ με τις προσβολές σας. Ως το τέλος του μήνα θα έχω ξεκουβαλήσει από εδώ μέσα. Μορφή μας λες και εγώ θα βάλω την γάτα μου να κλαίει. Ένα σας λέω, πριν φύγετε θα με εξοφλήσετε για το καλό σας. Να αφήσεις. Αχ, κύριος Μπόμ, είδατε που έχουμε καταντήσει. Κοιτάξτε αυτή την πουτά, μην την πω. Αχ, δεν ξέρετε τι τραβάω για να πληρωθώ. Μα τι ζωή άνθρωποι είναι αυτοί καλέ. Τι τα θέλετε, η καιρή είναι δύσκολη. Και για μένα είναι δύσκολη. Ξέρετε τι έξοδα έχει αυτή η πολυκατοικία, τι φόρους πληρώνω στο κράτος, πόσα δίνω στους δικηγόρους για τις αγιογλιές της εξώσεως. Σε πια την αδελφή μου που την πληρώνω για να παριστάνει τη θηρορίνα. Κακό χρονονάκι! Αχ, κι άλλα, πολλά. Τι να σας λέω τώρα, ή μήπως σας πω. Όχι, όχι, λυπάμαι που θα σας διακόψω, αλλά την άουσα λίγο. Καλή σας όρεξη, κυρία. Καλή όρεξη, κύριε Σπό. Καλημέρα, κυρία Μαρέ. Μπα, καλώς το ζωή. κάνετε? Εσύ τουλάχιστον θα με πληρώσεις, Βεβαίως. Εδώ έχω την απόδειξή σου. Ορίστε. Α, πού, έχεις, Δεν έγιναν ακόμα οι πωλήσεις, Όχι ακόμα, αλλά τις περιμένουμε. Μάλιστα, κατάλαβα. Για να δούμε μέχρι πότε θα με πληρώνεις κι εσύ. Γεια σας, γεια σας, Παρακαλώ, κυρία Μαρέ. παρακαλώ. Γεια σας. Παρακαλώ, θέλετε κάτι? Είστε ιδιοκτήτρια. Μάλιστα, γιατί. Εφοριακός! Όχι. Η πυρόνα μου είπε ότι νοικιάζεται ένα διαμέρισμα και πώς θα σας έβρισκα εδώ. Ναι, που κακό χρονονάκι.
κύριε. Μάλιστα, μάλιστα. Και για πότε το θέλετε? Το συντομότερο δυνατόν, ακόμα και σήμερα. Α, είστε και ανυπόμονος. Ελάτε, ελάτε. Αυτό εδώ είναι το διαμέρισμα. Έχει λίγο βέβαια το μαύρο του το χάρι, αλλά μη σας νοιάζει, μέχρι αύριο εγώ θα τους μαζέψω. Μπορείτε να κατασταθείτε. Μάλιστα, και τι ζητάτε γι' αυτό? 500. Πόσα? Για σας, 300. Παρακαλώ, κοιτάξτε εδώ, για το γκάζι και το ηλεκτρικό υπάρχει διαφορετικός μετρητής σε κάθε διαμέρισμα. Διακόπτης εδώ, διακόπτης εκεί. Έτσι όλα μπορείτε να τα κάνετε μόνος σας. Αυτή άλλωστε είναι και η φιλοσοφία μου. Ο καθένας για τον εαυτό του. Και ο Θεός για όλους. Αμήν. Συμφωνώ απολύτως. Έτσι, μπράβο. Για το καλό σας. Και τι δουλειά κάνετε για να έχουμε καλό ερώτημα? Είμαι φοιτητής. Α, δεν είστε καλλιτέχνης δηλαδή. Είμαι και λίγο καλλιτέχνης. Να μην χάσουμε, άλλος λοτρέκ μας βρήκε. Και το ονοματάκι σας? Henri Jeanval. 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 Henri. Αχ, είναι πολύ. Τι? Πολύ. Ναι. Καλλιτεχνικό. Εγώ είμαι η Μαντάμ. Μαντάμ? Μ' αρέσει. Α, γοητευμένη. Εσύ. Λοιπόν, το δωμάτιο μου κάνει. Και το νίκη μου φαίνεται λογικό. Το μόνο που χρειάζομαι είναι ησυχία. Από ησυχία. Μην ανησυχείτε. Από ησυχία στο εκτοπάτωμα. Άλλο τίποτα. Στο εκτοπάτωμα δεν συμβαίνει τίποτα ποτέ. Τίποτα και ποτέ. Μελιές, ωραίο καπέλο και τι λουλουδικό, τανσία. Ο αραγωνιαστικός. Άντε καλέ. Αυτός είναι σπάνιο. Η μάνα μου το πήρα στις εκδόσεις ευκαιρία. Αν τα καλά. Καλέ, τι έγινε αυτή η ψυχή, τον χάσαμε, πάει κι αυτό. Να τα κι άλλο. Η μοίρα μου το έχει φαίνεται να μην μου στεριώνει άντρας. Υπομονή, τι να κάνεις. Όλοι στο περίμενε είμαστε. Δεν σου είπα, δεν σου είπα. Τι καλέ? Είδα από το παραθυρό μου την κυρία με τα γκρι. Αλήθεια, πού την είδες? Απέναντι στο πεζοδρόμιο. Υπέροχη ήτανε. Όμορφη, κομψή, καλοντημένη. Το κάτι άλλο πράγμα. Ήτανε πάλι ντυμένη στα γκρι. Καλέ, άλλο χρώμα δεν έχει αυτή. Μπε! Εδώ είμαι, τι έγινε? Έλα γρήγορα. Η Δεσποινή Ζάνη για την κυρία με τα γκρι. Σοβαρά? Απέναντι στο πεζοδρόμιο. Να πάμε να την παρακολουθήσουμε. Να πάμε. Δεν θα την προλάβουμε. Άντε να αποκλείεται. Τι πάμε. Τι θα γίνει με αυτά τα τσιγάρα, κόκκαλα έχουμε. Δεν μας φανετάς και εσύ και τα τσιγάρα σου. Εδώ παιδί μου έχουμε γεγονότα. Μα έχω πρόβλημα, παιδί μου. Δεν μπορώ να δουλεύω χωρίς να καπνίζω. Και δεν μπορώ να καπνίζω χωρίς να δουλεύω. Πού τις βρίσκεις αυτές τις άλλες ή τις λες μου λες? Άντε πάμε κορίτσια, πάμε. Πάμε. Λοιπόν, πώς πάλι έρωτες. Από το κακό στο χειρότερο. Εσείς οι άντρες είστε όλοι. Ξέρω. Ξεράτε σου, ξέρεις, πού να ξεραθείς, έφυγες. Έλα σαν έρχεσαι. Άντε κουνήσου. υπό τους ήχους της ορχήστρας. Και ξαφνικά, που είναι η Μύρια, είδατε τη γυναίκα μου, να μου πείτε, ξέρω, είναι πάλι με αυτόν. Θάμου, τι εξευτελισμός. Ρόμπερτ Κιρσλεϊ, μην προχωράς άλλο, ήρθε η ώρα να μετρηθούμε. Είσαι ένας τυποτάνιος, διάλεξε τα όπλα σου. Τα όπλα σου. Αγαπούλα μου, όχι, όχι, όχι! Τα όπλα μου. Εγώ κύριε, είμαι ένας καλλιτέχνης και τυφλός η ζήλια. Εμένα τα όπλα μου είναι τα πινέλα και τα καβαλέτα μου. Τα χρώματά μου είναι τα όπλα μου. Μην ξεχνάτε κύριε ότι είμαι ένας καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης. Το ότι είσαι ανήθικος κύριε, το ήξερα. Δεν ήξερα όμως ότι είσαι πια δειλός. Και δειλός. Το έγραψες? Το έγραψα μπαμπά. Όμως θα αργήσεις, πέρασε η Να ώρα. πάρει τι. Εγώ πιστεύω ότι είναι το καλύτερο, αλλά είναι ώρα να φύγω, Έλα. Μην ξεχάσω να σου φέρω βελόνες και ασπιρίνες που ζήτησες. Βελόνες και ασπιρίνες. Ωραία, γεια σου.
Άσημο. Εγώ είμαι η Μαντάμ. Λεσκαλιέ. Γοητευμένο. Το γνωρίζω πολύ καλά αυτό το δωμάτιο. Είναι το δωμάτιό μας. Ήταν δηλαδή, αν εγώ και ο σύζυγός μου είχαμε λεφτά να το πληρώσουμε, εσείς δεν θα μένατε εδώ. Αλλά ο σύζυγός μου είναι καλλιτέχνης, όχι άσημος, οπότε καταλαβαίνετε τώρα. Καταλαβαίνω. Μήπως χρειάζεστε κάποιον να σας καθαρίσει, δεν θα σας πάρω πολλά. Άμα είναι να μην μου πάρετε πολλά, κάτι μπορεί να γίνει. Πέρασε μέσα να το συζητήσουμε. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Πω, αγνώριστο το κάνατε. Τι καπριτσαρίες, τι πίνακες. Αχ, αυτός είναι ηθοποιός του σινεμά, τον ξέρω. Τον έχω δει και σε ένα έργο. Του έχετε πάρει και αυτόγραφο. Ξέρετε, εγώ ήτανε να γίνω στάρ του σινεμά. Με κυνήγαγε ένας σκηνοθέτης. Ήτανε ψηλός, ήτανε ξανθός. Είχε τις χάρες όλες με πράσινα μάτια. Αλλά εγώ είχα μαναμότια μόνο για τον καλλιτέχνη μου. Καλά κάνατε. Και πώς θα μου παίρνετε για να μου καθαρίσετε? 3 φράγκα. Πόσο? Την ώρα. Και χρειάζεται μια ολόκληρη ώρα για να καθαρίσετε αυτό το δωματιάκι. Άντε καλέ, το πολύ φυσιορίσματα με παίρνει. Να τσακ και τελείωσε. Να σας πω όμως, να σας παρακαλέσω κάτι. Ελάτε καλέ, καθίστε σαν το σπίτι σας. Ευχαριστώ. Μην το κυκλοφορήσετε πολύ, γιατί δεν θέλω να το μάθει ο άντρας μου. Είναι ευαίσθητο άτομο, δεν με αφήνει να ξενοδουλεύω. Τέλος πάντων, ούτε στα πιάτα φέρνει να τη φτάσει. Ξέρετε, καθαρίσει αυτή η δωμάτια, αλλά αυτή δεν είναι σαν και εμένα. Πού να σας τα λέω, αυτή είναι, πώς να σας το πω, εξ όλης και πρώτης. Τις προάλλες, να φανταστείτε, είχε πάρει και εμένα να νοικιαστεί. Αυτό δεν είναι και τόσο κακό. Να βλάβεστε με αυτήν. Μα τι μαθαίνω από εσάς. Ζερμέν! Έλα! Πού έβαλες το περνί των παπουτσιών? Τελείωσε. Φταίς τα παπούτσια και τρέξαμε την κούτσα. Έλα, άσε τις αγαμάνες. Λοιπόν, πρέπει να πηγαίνω. Γεια σας. Γεια σας. Α, καλέ. Αλήθεια, δεν σας ρώτησα. Εσείς με τι ασχολείστε? Είμαι συνθέτης και στιχουργός. Ο Μαξ θα χαρεί πολύ. Ο Μάξ, ο σκύλος σας. Ο άντρας μου. Του αρέσουν πολύ οι διανοούμενοι. Και εμένα γι' αυτό με παντρεύτηκε, γιατί είμαι διανομένη, δεν βρίσκει. Καλά, και εσύ μια διανομένη πώς φτάσατε να ζείτε στο έκτο πάτωμα μιας τέτοιας πολυκατοικίας και να ξενοδουλεύετε. Πάρα πολύ άδικο, αλλά τι να κάνω. Ξέρετε τι έχουμε περάσει εμείς. Τρομερές καταστάσεις. Αλλά πού θα πάει, θα αλλάξουν τα πράγματα. Ο Μαξ έχει κλείσει μια σπουδαία δουλειά με έναν Αμερικάνο και... Ζερμέν! Έφτασα! Αύριο λοιπόν εντεμέν. Ναι, Γεια σας. Όταν λέω ότι θέλω να καπνίσω, εννοώ ότι θέλω να καπνίσω τώρα. Συνονοηθήκαμε. Και εσύ με έπριξες. Συνονοηθήκαμε. Άντε, να πάω και για τα τσιγάρα σου για να τελειώνω. Άντε. Μπελάκο. Άντε. Ομορφιές. Για αυτό το βάλαμε, για τον Παλαιστή. Ο Παλαιστής μας τελείωσε. Τώρα βγαίνουμε να βιολιστεί. Και που παίζει το βιολί αυτός. Ζαν, τον άντρα μου δεν τον έχω για πατριά. Μην ανησυχείτε κυρία Λεσκαλιά και δεν μ' αρέσει ο άντρας σας. Ψάχνω για κάτι καλύτερο. Άι και εσύ από εδώ. Εγώ πώς δεν το εκλάβω αυτό που είπατε. Ακριβώς όπως το είπα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση εμείς οι δύο μια μέρα να... Ο Χριστός και η Παναγία. Έλα Ζαν, κουνήσου. Κουνιέμαι. Γεια σας. Γεια σας, γείτονας. Μαξ Λεσκαλιέ, καλείτε. Μένω εδώ στο πάτος του πιανό με τη Ζορβάνι, χαίρομαι πολύ. Ζορβάνι είπατε, Ναι. Μήπως σας βρίσκεται ένα τσιγαράκι να σας πάρω. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Να πάρω και ακόμα μην είναι μετά. Ευχαριστώ πολύ. Ξέρετε, υπάρχει και ένα ρητό για τη περίσταση. Δεν μπορώ να καπνίζω χωρίς να δουλεύω και δεν μπορώ να δουλεύω χωρίς να καπνίζω. Α, ωραίο δωμάτιο, Το ξέρω πολύ καλά. Μέναμε εγώ και η γυναίκα μου εκεί. Το νοσταλδόι. Φαντάζομαι να με ψιάζεστε με τι ασχολούμαι. Ναι, ζωγράφος αν δεν κάνω λάθος. Μου είπε η γυναίκα σας. Δεν κάνετε, ζωγράφος. Τι άλλο σας είπε η γυναίκα μου. Τίποτα το σπουδαίο. Πώς πάνε οι δουλειές αυτόν τον καιρό? Χάλια. Δεν αγοράζει κανείς ούτε φτωχοί ούτε πλούσιοι. Κρίση. Εγώ όμως ετοιμάζω μια μεγάλη δουλειά με έναν Αμερικάνο. Μιλάμε για πολλά λεφτά. Θα ζωγραφίσετε πίνακες? Όχι. Κουτιά από καραμέλι. Τον πάτο. Τον πάτο? Ναι, τον πάτο. Από μέσα δηλαδή. Απ' έξω τα μπαίνει φίλοι. Μπράβο, άντε, καλές δουλειές. Σας ευχαριστώ. Να σας πω. Θα πάρω και ένα τσιγαράκι ακόμα. Κική, βοήθεια, Τι συμβαίνει. Ο Κική έπεσε από το παράθυρο. Τι έκανε λέει. Ο Κική έπεσε από το παράθυρο. Το χρυσούλι μου.
πάνω. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ω, έχει πολύ κόσμο στον δρόμο. Σκέψου αυτό που έφταγε την καρδιά. Έλα και εσύ καημένη. Τι είναι αυτό που λες? Το κακόμοιρο, το γατάκι. Έλα μην κάνετε έτσι. Το γλυκούλι μου, το μικρούλι μου, το γίγι μου. Αχ, το χρυσόμορος πως κάνει το μνημόνι της συντροφιά. 6 ώρα μετά είναι πίτα! Τι πίτα! Σαρόπιτα! Μην μου κοιταράσετε καλέ. Κάνε, περιμένετε να βγει ο νέος μας γείτονας, να δούμε τι έγινε, τι συμβαίνει. Τι συμβαίνει, τι συμβαίνει. Όχι, έπεσα το παράθυρο. Ποιος κι εκεί? Η γάτα, το μοσχό. Σκοτώθηκε. Έγινε πίτα! Ψαρόπιτα! Νάτος και ο Κίκη. Ποιος κατάλαβε. Μπράβο, μπράβο. Αχ, κορίτσι μου, χαράξατε πάρα πολύ. Πάμε γρήγορα σπίτι μας, δεν θα αφήσουμε να ηρεμήσει. Πάμε γρήγορα, γρήγορα. Να ηρεμήσει, να ξεκουραστεί. Α, δεν γνωρίζετε. Θα το συζητήσω. Η Δεσποινίζα, ο κύριος Ζωνβά. Αχαίρω πάρα πολύ. Γοητευμένος. Ήταν πολύ ευγενικό αυτό που κάνατε με το γατάκι. Σου πω δεν καλύτερα έκανα κάτι. Α, μην το λέτε, μην το λέτε. Δεν είναι όλοι άντρες ευαίσθητοι όπως εσύ. Χάρηκα. Πολύ. Πάρα πολύ. Όχι με κοπέλα, την έχει την πείρα της. Δεν το λέει εύκολα το όχι. Επαγγελματίας. Και ακόμα, να πού θα πάει. Τι περιμένει να κάνει. Σαν τα πετρέμες θα τους αλλάζει. Σε μια εβδομάδα μπορεί να είσαι εσύ στη θέση του πιο ληστή. Πιο ληστή. Και η μικρή όμως έχει τη χάρη. Λυπής. Λυπής εμένα που με βλέπετε με είχε εμπνεύσει για ένα από τους σημαντικότερα έργα. Μισό λεπτάκι να σε επιζητήσω να σου το δείξω. Μα είναι κατάλληλη στιγμή τώρα. Όχι καλέ, ελάτε, ελάτε. Επίσης, επίσης. Παρακαλώ, κύριε Δασκαλιέ. Να σας ζητήσω. Η Δεσποινή σας πει να σου πω, ο κύριος Ζωνβάρ. Ωραίος το γείτονα. Μας γνώρισε ο Κική. Δεν πρόλαβα να σας ευχαριστήσω πριν. Ήμουν πολύ ταραγμένη. Δεν έκανα κάτι, μην το κάνουμε θέμα. Ω, κύριε Ζωνβάρ, επέμενε οπωσδήποτε να δει το πίνακα που σας έχω φτιάξει. Θα μπορούσε. Φυσικά, μισό λεπτό. Είναι καλός. Αριστούργημα. Ορίστε. Δεν έχω μείνει άνατος. Είναι λίγο αφαιρετικό βέβαια. Έτσι έπρεπε. Πού να δεις τα σκύλια που ξεμουτάνε. Μισό λεπτάκι να πάω να τα φέρω. Μισό λεπτάκι με πίσω. Δεν τα βρω δηλαδή και δεν είναι κανείς Μα πώς κατάφερε και σας έκανε. Δεν το καημένο. Το έχει πάρει πολύ σοβαρά ότι είναι καλλιτέχνης. Ξέρετε, είμαι και εγώ καλλιτέχνης. Είμαι συνθέτης και στιχουργός. Αλήθεια. Ναι, απλά έχω αφήσει κάτι στιχάκια στη μέση και πρέπει τώρα να τα ολοκληρώσω. Πρέπει να σας τα αφήσω. Γεια σας. Γεια σας. Τι έκανες, τι είπες. Δεν τη φωνάσετε. Η κυρία με τα κρύ έρχεται κατά εδώ. Ποια? Η κυρία με τα κρύ. Ανεβαίνει, ανεβαίνει. Είναι στο τέταρτο, φτάνει στο πέμπτο. Τι γίνεται γρήγορα μέσα στο σπίτι. Μα γιατί εγώ θέλω να τη δω. Ω, είδες τι πήγε να πάρει το πατή από την περιέργειά του. Θέλεις να πεις τη δίκη του. Πες, πες μου. Ζερμέν! Ακόμα εδώ είσαι! Όπου να σκάσεις τη χάρη στην διαβολήθειος. Μια ευκαιρία να τα δω και από την κυρία με τα κρύ και μου τα χάλασε όλα. Πάμε, κορίτσια. Έλα, Ζαν. Μα γιατί την παρακολουθεί, τι της έχει κάνει. Τίποτα καλέ. Απλώς έχει λυσάξει να μάθει ποια είναι και που μένει. Την έχουμε δει κάποιες φορές. Ανεβαίνει μέχρι εδώ, κοιτάζει την πόρτα σας και αμέσως μετά φεύγει. Τι να πω, παράξενα πράγματα. Ναι, παράξενα πράγματα. Ξέρετε, έτσι όπως στεκόμαστε εδώ μου μοιάζει, λες και είμαστε ακουμπισμένοι στην κουπαστή του καταστρώματος ενός υπεροκειάνου, με τη θάλασσα να φεύγει πίσω. Μα πού τα βρίσκετε και τα λέτε. Εμένα πάλι μου φαίνεται και σαν να είμαστε ακουμπισμένοι στην κουπαστή της σκάλας. Είναι γιατί έχετε τα μάτια σας ανοιχτά. Κλείστε τα και θα δείτε. Κλείστε τα. Είμαστε σε μια κουρασιέρα. Το πλοίο μας πηγαίνει στην Καραϊβική. Έξω έχει μια τροπική νύχτα και τα άστρα ψηλά στον ουρανό λαμπυρίζουν. Φυσάει ένα γλυκό, μεθυστικό αεράκι. Κλείστε τα μάτια και αφήστε το χάδι της μουσικής να σας ταξιδέψει.
μέρες αργότερα, Σάββατο αργά το απόγευμα, ο διάδρομος είναι άδειος. Ζουζό, θα σου μιλήσω έξω τα δόντια. Οι ευθύς δεν κάνετε. Είναι άλλο επίπεδο καλλιτεχνικού. Προσωπικά Ζουζό, ως πετυχημένος λογοτέχνης και ως πατέρας, προσπάθησα να εμφυσίσω στην κόρη μου τα ευγενικά αισθήματα και τα πάθη των ηρώων. Και νομίζω ότι το κατάφερα. Ως εκ τούτου θέλω για την κόρη μου έναν άντρα. Έναν άντρα κάπως πιο φαντεζή. Μα κύριος πω, μπορεί να μην είμαι αυτό που λέτε φαντεζή, αλλά δεν είμαι και κανένας χάλιας. Έχω τουλάχιστον μια δουλειά, κύριος πω. Ζωσό, δεν με καταλαβαίνεις, παιδί. Ζεις μια ζωή πολύ περιορισμένη. Παραμένεις συστηματικά την πνευματική σου καλλιέργεια και δεν είσαι διανόμενος. Άσε δηλαδή που δεν έχεις και καμιά καλλιτεχνική κλίση. Με την Εδβίλη σας χωρίζει ένας ολόκληρος κόσμος. Ο κόσμος μας. Μα κύριος πω, κάνω σοβαρές προσπάθειες για να καλλιεργηθώ. Πρώτα απ' όλα έχω διαβάσει όλα σας τα μυθιστορήματα. Αυτό σε τιμά. Αλλά δεν αρκεί Ζωσό. Υπάρχουν κι άλλοι συγγραφείς εκτός από μένα. Τσέχο, τον Στογεύσκι. Μα κύριος πω, σας παρακαλώ, αφήστε με να ελπίζω και σας υπόσχομαι ότι από σήμερα κιόλας θα κάνω ό,τι είναι δυνατό για να φτάσω στο επίπεδο της Εδβής. Η Εδβής είναι τόσο διαφορετική από τις άλλες. Είναι τόσο όμορφη, τόσο γλυκιά, τόσο τρυφερή. Έλα μωρέ Ζωσό τώρα, να με κάνεις να βάλω και εγώ τα κλάματα και πού. Ξέρει τώρα ότι εμείς οι καλλιτέχνες είμαστε ευαίσθητοι. Άκουσες το παιδί μου, ό,τι είπαμε νεροκαλάτι, έτσι. Εμένα εκείνο που με νοιάζει είναι να μην μάθει Εδβής ότι είπαμε εδώ απόψε. Γιατί έτσι πρέπει. Τουλάχιστον κύριος πω, μπορώ να έρχομαι να σας παρακολουθώ στις στιγμές της δημιουργίας σας. Μήπως γίνει τίποτα με το επίπεδό μου. Βεβαίως παιδί μου, άλλωστε, ό,τι μαθαίνει κανείς καλό είναι. Μπορώ από σήμερα κιόλας. Φυσικά. Σάββατο απόγευμα χωρίς εσένα, είναι σαν να τρώμε σκορδαλιά χωρίς τόρδο. Τελειώσατε με τα μυστικά σας. Όχι και μυστικά. Εδώ ο φίλος μου ο Ζωζό είχε ένα προβληματάκι, το λύσαμε. Έτσι Ζωζό. Τον βοήθησα εγώ καταλήλως. Για πες μου όμως, θα δουλέψουμε απόψε. Απόψε, κάτι μου έρχεται. Κύριε πω, μπορώ να μείνω να παρακολουθήσω αυτό το κάτι που σας έρχεται. Μήπως γίνει κάτι με το επίπεδο, ξέρετε, έχω τους λόγους μου εγώ. Άλλη φορά το ζώο μου, γιατί. Γιατί? Μπαμπά, ξέχασα να σου πω. Σήμερα στις 5 θα έρθει ο κύριος Ζωνβάλη για το τσάι. Και είναι πέντε παρά. Ποιος τον κάνεις? Εγώ καλέ μπαμπά, για να τον ευχαριστήσω που έτρεξε για το χατί. Έχεις κάτι εμπνεύσεις όμως. Ζωζό, έφερνες εσύ. Ναι, κύριε πω, θα πάω σε καμιά έκθεση, σε καμιά διάλεξη. Μήπως γίνει κάτι με το επίπεδο, ξέρετε, για τους λόγους μου. Γεια σου, Εδβής. Γεια σου, Ζωζό, τα λέμε. Τα λέμε. Έλα, Ζωζό, έφερνες είπαμε. Έλα, παιδί μου, έλα, έξω, άντε πάμε. Γεια σας. Χαίρετε κύριε Ζωβάνη, πώς είστε. Περάστε παρακαλώ, περάστε. Γοητευμένος. Εγώ μόνο να φέρω κάτι να πιούμε. Ναι, καθίστε κύριε Ζωβάνη. Αχ, ευχαριστώ πολύ. Κύριος πω, με όλο το θάρρος. Αυτή η κυρία με τα γκρι που όλοι μιλάνε για την ποια είναι. Κανένας δεν ξέρει. Ο καθένας τη φαντάζεται όπως θέλει. Η κυρία με τα γκρι. Ωραίος τίτλος. Πιασάρικος. Ίσως το επόμενο μου μυθιστόρημα να ασχοληθώ με το προσωπικό της δράμα. Μα, αφού δεν την ξέρετε καν. Δεν είσαι λογοτέχνης, και αυτό τα λέτε αυτά. Αν και από ό,τι έχω μάθει είστε λίγο καλλιτέχνης, Ναι, είμαι συνθέτης παύλα στιγουργός. Εγώ είμαι λογιστής παύλα λογοτέχνης. Το λογιστής είναι αυτό που φαίνεται. Το λογοτέχνης όμως είναι αυτό που είμαι. Κι αν δεν ήταν το λογιστής να με τραβάει πίσω, τώρα θα είχα φτάσει στον κολοφόνα της δόξης μου και δεν θα έγραφα λαϊκά μυθιστορήματα. Γιατί, τι έχουν τα λαϊκά μυθιστορήματα. Μια χαρά είναι. Πολύ καλύτερα από κάτι άλλο. Σωστό! Μη σου πω μάλιστα ότι πολλές φορές είναι πάνω από τα σοβαρά. Δεν πάνε να σε, κι εγώ δεν ξέρω ποιος, αν δεν βάλει συναίσθημα μέσα σου, άστο καλύτερα. Και ύστερα όλη αυτή η τάκα μη δίδεν, η σοβαρή συγγραφή, δηλαδή όλα αυτά τα έχουν του πεταματού. Αν δεν ήμασταν κι εμείς κύριε να γράφουμε, τι θα διάβαζε ο Κοσμάκης, τα παιδιά Καραμάτου. Βλαμμένος δηλαδή είναι ο κόσμος που τα διαβάζει. Όχι, βλαμμένος είσαι εσύ με τα καταλαβήσαντά σου. 500.000 που είσαι παιδί μου στο μυστήριο του κυνηγητικού περιττέρου. Και μην κοιτάς που λέει Κιντερός, δικό μου. Όλα τα ψευδόνυμα που έχω βάλει από μόνα τους είναι λογοτεχνία.
Ύστερα θα μου πούνε εμένα για παραλογοτεχνία. Και γιατί δεν υπογράφετε με το όνομά σας? Για να έρχεται να δένει με το έργο μου. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Ο υπότης της Λαγκαδιάς. Τι όνομα να του βάλεις? Γκιστάβ Τελαμπέλ. Κάνεις ένα. Θα σου δώσω άλλο παράδειγμα. Το πανδοχείο της ψόφιας γάτας. Ζορς Νταγκέρ. Έρχεται και δεν. Γι' αυτό σου λέω, παιδί μου, ιδιοφυΐα. 124 μυθιστορήματα έχουν βγει από εδώ μέσα. Ζερή, όχι αστεία. Έτοιμα και τα ποτά. Στην υγεία μας, άσονται. Το ίδιο σκηνικό, λίγες μέρες μετά, αργά το απόγευμα. Γεια σας. Με συγχωρείτε που σας ενοχλώ, θα σας εξηγήσω όμως. Μπορώ να περάσω μέσα για λίγο? Δεν το πιστεύω, κυρία Μετακρή. Καλέ πια, κυρία Μετακρή, τι λέτε? Πού να σας εξηγώ τώρα? Όχι, γιατί? Εξηγήστε μου. Τέλος πάντων, δεν μου αρέσει να στέκομαι στην πόρτα. Μπορώ να περάσω και μου το εξηγείτε μέσα. Παρακαλώ, περάστε. Έτσι. Ουλαλά. Δεν αισθάνομαι πολύ καλά. Μου ήρθε μια ζαλάθα. Καλέ, μήπως ξέρετε να ξεματιάζετε? Κρίμα. Τώρα θα μου πείτε τι λέει αυτή τώρα. Μπήκα στα καλά καθούμενα σπίτι σας και μόνο που δεν υποθύμησα. Ω, Παναγία μου. Ξέρετε, αυτό το σπίτι το αισθάνομαι κάπως σαν δικό μου. Τι με κοιτάτε έτσι? Έμενε ο δεσμός μου εδώ και πάνε χρόνια βέβαια. Αλλά μερικά πράγματα δεν ξεχνιούνται, όπως και να το κάνεις. Αχ, Παναγία μου. Τώρα το λέω και έτσι κάτι μου έρχεται, γιατί είμαι πολύ συναισθηματικός τύπος. Χαλίμονο. Και εσείς, πολύ έκτακτος. Θα θέλετε λίγο τσάι, με ζάχαρη? Χωρίς καλέ, πασένει. Δεν θα με καταστρέψετε εσείς. Όχι πως έχω ανάγκη βέβαια, αλλά η φιλοσοφία μου είναι ότι μια γυναίκα πρέπει να προσέχει τον εαυτό της, όπως επίσης και τους επικίνδυνους άντρες. Αχ, Παναγία μου! Έχετε δίκιο. Ξέρετε, εγώ είμαι πολύ κλειστός τύπος και δεν ανοίγομαι εύκολα. Αλλά τώρα ξαφνικά, εντελώς ξαφνικά, θα ξανοιχτώ σε εσάς. Δεν ξέρω τι με έχει πιάσει μαζί σας. Αχ, Παναγία μου! Ίσως είναι ο χώρος που με επηρεάζει. Ξέρετε τι έχω ζήσει εγώ εδώ μέσα? Πάρα πολύ παθιασμένες στιγμές. Και δεν έχει αλλάξει καθόλου το δωμάτιο από τότε που ήσασταν εσείς εδώ? Καλέ, μόνο η τύχη είναι η ίδια. Αλλά ξέρετε, εγώ είμαι πολύ ρομαντικός τύπος. Αχ, πόσο μελαγχολικό το παρελθόν. Αχ, πάρα πολύ. Αχ, και στενάχωρο. Λοιπόν, θα σας εξομολογηθώ κάτι. Να σας πω την ιστορία μου τώρα ή βαριέστε? Θα την πω. Ήταν καλοκαίρι. Σάββατο απόγευμα ήταν ελεύθερος εκείνο το απόγευμα. Με περίμενε και ήρθα τρελή από χαρά. Αλλά τι να θέλετε? Ό,τι γράφει δεν ξεγράφει. Ήταν γραφτό να χωρίσουμε. Χωρίσαμε! Τι μου ήρθε και τα θυμήθηκα τώρα. Αχ, Παναγία μου. Όχι. Δεν έπρεπε. Δεν έπρεπε να έρθω σε αυτό το δωμάτιο. Ψυχοβλαμώθηκα. Επειδή... Ζήτε! Ναι. Επειδή δεν ξέρω αν σας το είπα. Είμαι και πολύ ευαίσθητος τύπος. Όχι, δεν μου το είπατε. Αλλά το αισθάνθηκα. Και θα ήθελα να σας εξομολογηθώ κι εγώ κάτι. Κατά βάθος ήλπιζα ότι υπήρχατε. Και ότι μια μέρα
θα χτυπούσατε την πόρτα. Όχι, Παναγία μου! Με κορτάρετε τώρα έτσι. Πειράζει. Όχι και πως πειράζει. Πέστε μου κάτι. Με είχατε δει που ανεβοκατέβαινα. Εγώ, σας έχει δει όμως το πιο τρομακτικό ζευγάρι μάτια που έβλεξε ποτέ σε ξένες υποθέσεις. Να στο καλούσω. Κύριε Ζορβά! Καταφωνή! Ήρθατε και τα γλυκά, κύριε Ζορβά. Ευχαριστώ πολύ. Ορίστε την αρέστα. Κρατήστε τα. Για να μην λέτε δηλαδή. Κρατήστε τα. Σωστά, άλλωστε έχουμε ανοιχτό λογαριασμό εμείς οι δυο. Και δεν μου λέτε, η γούρα σας έπιασε μεσημεριάτικα και θέλετε κανένα γλυκάκι ή μήπως περιμένετε καμιά επίσκεψη. Η γούρα. Ατσού! Γύψες! Αν καλά τότε δεν θα γίνω αδιάκριτη. Πάλι καλά. Γεια σας! Ένα γλυκάκι. Μην το παρακάνουμε κιόλας. Όλο γλυκά τρώω κι εγώ παγίνει. Πάτε κι εσείς κανένα. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς, εμένα, με ξέρετε. Εγώ όχι, αλλά όλο το έκτο πάτωμα μιλάει για σας. Δηλαδή, όχι για σας, για την κυρία με τα γκρι. Δηλαδή, για σας. Και η αρχικουτσοπόλα του πατώματος σας παίρνει συστηματικά από πίσω. Εμένα, μυστήριο πράγμα. Εσείς είστε το μυστήριο. Όχι δα. Εγώ είμαι ένας πολύ απλός τύπος. Εντάξει, δεν περνάω και παρακρίτητη, αλλά δεν είναι τα και στάρ του σινεμά. Από εκείνο μυστήριο. Για μένα είστε. Εδώ που τα λέμε, είστε κι εσείς ένα μικρό μυστήριο για μένα. Αλήθεια, κύριε, ποιος είστε? Αδέξον πάλι. Φοιτητής αιώνιος και λίγο καλλιτέχνης. Είμαι συνθέτης και στιχουργός. Μόνο στα τόνου οι καλλιτέχνες. Έχετε και μία παιδικότητα που με ιντριγκάρει. Άσε που φαίνεται και λίγο στον πρώην θεσμό μου. Θα ξανάρθετε. Δεν ξέρω, θα σας αφήσω λίγο με την αγωνία να δείξει. Au revoir. Au revoir. Εγώ ήθελα να πω, μπήκα. Τι ρωτάτε που μπήκατε κιόλας. Κι αν ήμουνα με κανένα. Ποιο να ήσουν και εσύ μωρέ καψερό. Λοιπόν, έχουμε γεγονότα, πολύ σοβαρά γεγονότα, κάτσε να σας πω. Τι έγινε πάλι? Ήρθε πάλι η κυρία με τα γκρι. Ήταν όλα μέσα με αυτό το καινούργιο μωρέ, το μορφωνιό, το Ζορβάν. Μιλάγανε με τις ώρες, λέγανε, λέγανε. Καλησπέρα κύριε Σπο. Τι έχεις παπά? Καραβούλα μου, φοβάμαι ότι θα σε στεναχωρήσω πάρα πολύ. Γιατί? Πάω να σκάσω. Ο διευθυντής μου με στέλνει για δουλειά στην επαρχία και πρέπει να φύγω σήμερα μέχρι τις 9. Σήμερα! Μα είναι τα γενέθλιά μου σήμερα! Γι' αυτό σου λέω, πάω να σκάσω. Να δεις όμως τι σου έχω φέρει. Κάτσε γιατί σου έχω φέρει από το μεσημέρι και θα δούμε. Περίμενε να δεις. Δεν το βρήκατε. Έλα να δεις. Έλα να δεις. Υπέροχο είναι! Πάτε και εσύ! Μα είναι υπέροχο, σε ευχαριστώ παπά μου! Παρά ετοιμάσω τις βαλίτσες. Μη στενοχωριέστε κύριε Σπο, απόψε το βράδυ θα έρθουμε όλοι μαζί, όλο το εκτοπάτωμα, για να γιορτάσουμε τα γενέθλια της εκδρής μας. Μη μερσή, μη μερσή. Το καλά είστε καλό. Βοήθεια χριστιανοί, τρεκάτε! Δεν είναι με τη φλάξη! Η αδελφή μου η Μαρίνα μου ρίξε πιπέρι στα μάτια να με τη φλώσει! Η βρώμα! Εσύ! Θα σε πετάξω έξω και ξέρεις τα προμοπεδά σου! Συχαμένη! Εσύ! Συχαμένη! Πίσω μου φέρεις τα μάτια να με ματισμένη! Να με ματισμένη εγώ! Ναι, μωρέ, θα σε ξεμαλιάσω! Πάνω μου! Το ίδιο βράδυ για τα γενέθλια της Εδβής, στο σπίτι των Οσπό. Όλο το έκτο πάτωμα είναι εκεί.
Και τώρα θα ήθελα να σας αφιερώσω ένα τραγούδι που έγραψα για σας. Ήσουν κορίτσι και είσαι γυναίκα που μου έχει πάρει την καρδιά και το μυαλό. Τα 20 χρόνια σου του λούδι που ανθίζει και με συγκλονίζει, μα πώς θα στο πω. Έχετε κι άλλο ταλέντο λοιπόν. Ποιο άλλο λέτε εσείς? Ξέρετε εσείς τώρα, ξέρετε. Είστε εσείς ένας. Συγχαρητήρια, νεαρέ μου. Η μουσική σας βέβαια είναι πολύ προσωπική, αλλά είναι εξαιρετική. Εγώ ως συνάδελφος μπορώ να την εκτιμήσω. Βέβαια, θα έχετε ακούσει ότι εκτός από συνθέτης είμαι και γιατρός. Εγώ κινούμαι σε ένα διαφορετικό μήκος κύματος, δεν γράφω τραγουδάκια, συνθέτω όπερες, ορατόρια του κλασικού ρεπερτορίου. Δημοτικό. Ναι, καλά. Κύριε Ζωβάν, θα σκίσει αυτό το τραγούδι σας. Και το καταπληκτικό ήταν ότι το φουγγήκε με τη μία. Είστε απίθανος, κύριε Ζωβάν. Καλέ, τάπαμε, δεν τάπαμε. Εσείς είστε γεννημένος για μεγάλες επιτυχίες. Ναι, αφού έχει τη γραμμή της επιτυχίας στο χέρι του, εγώ την έχω δει. Ναι, όλα τα βλέπεις, εσύ μη χάσεις. Το μάτι που σου μαύρησε η τυρολίνα, το είδες. Εμένα έσπασε τη μασέλα. Έπρεπε να τη σπάσω την άλλη φορά. Εγώ λέω να πηγαίνω σιγά σιγά γιατί δεν βλέπω να πολυδιασκεδάζετε με την παρουσία μου και το ταλέντο μου. Κάτσε κάτω, καλέ. Σε λίγο θα χορέψουμε. Δεσποινής μου, θα σας αποχαιρετήσω με ένα απόσπασμα ενός λιμπρέτο. Να είναι ο ύμνος σου ελαφρύς, τα όνειρά σου, ο πελάτα, τα χρόνια να είναι χρυσαφιά και η ζωή σου τράτα. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ γιατρέ, με συγκινήσατε. Καληνύχτα σας. Στο καλό. Δεν θέλετε να χορέψετε. Κυρία Μαρένα, μας δίνετε την άδεια σας παρακαλώ να κάνετε τον ευθυμία να χορέψουμε. Κάνε και μέχρι τις 2 μέρα που είναι σήμερα. Άμα είναι να χορέψετε. Βέβαια, θα είμαστε λίγο φρικωμένοι εδώ μέσα. Τότε πάμε όλοι στο διάδρομο να χορέψουμε. Στο διάδρομο. Είμαι θελκτική. Είμαι πολύ θελκτική. Είμαι πάρα πολύ θελκτική. Αλλά έχω και μια αξιοπρέπεια τέλος πάντων. Παναγία! Δεν σας είπες κάτι. Σαν την άκου. Τι κουβέντα δεν είπες σήμερα. Με
ξέρεις τώρα εμένα, δεν μιλάω πολύ. Άντε, καληνύχτα. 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 Δεν κάνει κάτι. Δεν ξέρω, αναρωτιέμαι κι εγώ. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει πάθει. Νηστάζετε. Όχι, καθόλου. Ούτε κι εγώ. Θα με κεράσετε ένα ποτηράκι. Φυσικά. Περάστε. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ασάντε. Ασάντε. Λοιπόν, είστε πολύ παράξενο κορίτσι. Κοιτάξτε με στα μάτια. Να σας ρωτήσω κάτι. Τι ήρθε να κάνει στο δωμάτιό σας η κυρία με τα γκρι? Για την κυρία με τα γκρι να μιλάμε τώρα. Τη φλερτάρετε όμως. Έτσι δεν είναι? Όχι. Αλήθεια, πώς πλησιάζεται μια γυναίκα? Θέλετε να σας δείξω. Δεν μου έχει τύχει ποτέ να με φλερτάρει κάποιος. Θα ήθελα να ξέρω πώς είναι. Τι κοιτάζετε? Τα χείλη σας. Τι έχουν? Είναι υπέροχα, κατά κόκκινα. Και τι σκέφτεστε? Δεν μπορώ να σας πω. Είναι η πρώτη φορά. Δεν ξέρω πώς να φερθώ. Νιώθω φοβερά αμήχανα. Θα σε βοηθήσω εγώ. Λοιπόν, κοίταξε με στα μάτια και πες μου, σβήσε το φως. Σβήσε το φως. Τώρα άπλωσε τα χέρια σου και πες μου, έλα κοντά μου. Έλα κοντά μου. Τώρα πες μου, αγκάλιασέ με. Αγκάλιασέ με. Και τώρα πες μου, σ' αγαπώ. Πες μου σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Πες μου ξανά. Κι άλλη μια φορά. Δύο μήνες αργότερα, φθινόπωρο νωρίς το απόγευμα. Όλα έχουν αλλάξει. Καλοκάγαθη μαγείρισα Μανταλένα φώναξε. Γυρίστε πίσω, εκριώθηθώ παθά. Η Χουανίτα διέκρινε ανάμεσα στο πλήθος των εργατών τον πιστό φραουλίτο και το δειλό λεμονίτο. Τον δειλό λεμονίτο. Κουράστηκες αγαπούλα μου? Όχι, καλά είμαι. Πάλι είναι 2 και 5. Πρέπει να φύγω κι εγώ και σήμερα ήθελα να δω και τον γιατρό. Δεν πειράζει, θα σου το πω εγώ όταν γυρίσεις. Ανησυχώ, παιδί. Πώς να το κάνουμε? Αυτές οι σαλάδες εδώ και ένα μήνα πας από το κακό στο χειρότερο. Τίποτα δεν έχω. Μην ανησυχείς. Το να μην ανησυχώ είναι μια κουβέντα. Θα τα πούμε το βράδυ. Γεια σας, κύριε Σπο. Ζωζό, κοίταξε να δεις, περιμένουμε τον γιατρό. Και εγώ φεύγω, πάω στο γραφείο. Μην είναι να κάνεις λίγο παρέα στην πίστη. Δεν είναι στα πολύ καλά της. Φυσικά, κύριε Σπο. Εντάξει, λοιπόν, φεύγω. Αλλά εσύ δεν δουλεύεις σήμερα. Πάει υποχρεωτική αργία, κάνα περικοπές. Λέω δουλεύω μόνο 3 φορές τη βδομάδα. Μην ανησυχείς, Ζωζό μου. Όλα θα πάνε καλά. Θα σε απολύσω. Γεια σου, Ζωζό. Θα τα πούμε το βράδυ. Ελπίζω, Έλα, το ζω. ελπίζω να μην ενοχλώ. Καθόλου, κάτσε. Τι νέα. Τα ίδια. Ζωζό, Ελπίζω. ξέρεις αν γύρισε? Ποιος? Ο κύριος Ζορμπά. Και πού θες να ξέρω. Ζωζό, Ελπίζω. να σου ζητήσω μια χάρη. Ό,τι θέλεις. Να σου δώσω ένα σημείωμα. Μπορείς να το βάλεις κάτω από την πόρτα του. Εντβείς. Του Εντβείς. γιατρός. Χαιρετώ το πλήθη. Καλημέρα, γιατρέ. Λοιπόν, τι έχουμε? Ζωζό, μας αφήνεις λίγο μόνο, σε παρακαλώ. Φυσικά. Αν βγει ζωντανή από τα χέρια του, σφύρα μου. Γεια σας. Πάμε μέσα καλύτερα, γιατρέ. Μπορώ να πω, πήγα. Τι να σας πω, αφού πήγατε, περάστε. Δεν είχα καμία όρεξη να έρθω να σας δω, αλλά τι να κάνω που ξέχασα το ξεσκονόπανο το πρωί που καθάρισε εδώ μέσα. Ωραία, λοιπόν, ψάξτε για το ξεσκονόπανό σας. Ένα περίεργο πράγμα, λοιπόν, κάθε φορά που είμαι εδώ. Μία έχετε ξεχάσει το ξεσκονόπανο, μία το φαράσι, μία τη σκούπα. Τι να κάνω, είμαι αφηρημένη. Αφηρημένη ή αδιάκριτη? Αδιάκριτη εγώ. Ξέρετε τι τάκτευα εγώ που με βλέπετε. Μου ανοίγετε το στόμα σας και δεν ξέρετε τι λέτε. Και προσβάλλετε τον άλλον.
Εγώ, κυρία μου, έχω τρόπους. Ήμουν αλλιώς νοθυμένη από το σπίτι μου. Με τις υπηρεσίες μας, με τα καλά μας. Άσε η μόρφωση που μου έχουν δώσει, γιατί είμαι και οικογενείας. Ο πατέρας μου, με αυτό το όνειρο κοιμόταν και ξυπνούσε να γίνω διανοωμένη. Όχι, δεν του πέτυχε το όνειρο. Δεν άβλεπε μακαρίτησα η μάνα μου που κατάντησα. Εγώ να ξενοδουλεύω. Επειδή είστε οικογένεια μας. Αλλά μέχρι την επαρχία. Ήθελα να έρθω στο Παρίσι. Ήθελα να γίνω στάρ. Δεν άκουγα τη μάνα μου, μου τα έλεγε συγχωρεμένη. Μην πας, παιδί μου, θα το φας το κεφάλι σου. Και τελικά το φάγατε. Το φάγαμε και το χωνέψαμε. Γνώρισα και το Μάρξ, το Κελεπούρ. Ξέρετε, του είχα κάνει φοβερή εντύπωση γιατί με έβρισκε και πολύ διανοωμένη. Αλλά που μυαλό τότε. Εγώ ήθελα να γίνω στάρ, σαν και εσάς. Αλήθεια καλά, εσείς δεν είστε στάρ του σινεμά. Εγώ με κοραγεύετε με αυτά που μου λέτε, αλλά εγώ δυστυχώς είμαι ένας πολύ απλός τύπος. Τρίμας, εγώ και παραλίγο θα γινώ. Ένας σκηνοθέτης με είχε πάρει από πίσω. Με ήθελε να γυρίσω ένα φιλμ. Γερμέν! Να σταματήσεις την παραλαπήμα να μαζευτείς καμιά φορά! Το κελεπούρι που λέγαμε δεν μπορεί χωρίς εμένα ούτε δευτερόλεπτο. Λοιπόν, γεια σας. Στο καλό να πάτε, στο καλό. Γεια σας. Τι θες? Θα μαζευτείς κάποια ώρα. Έλα να μου γυαλίσεις τα παπούτσια, έχω να πάω στο τυφαγιέρ. Πα, θα σου κάνω εγώ το λούστρο και να πας να κάνεις το κομμάτι σου σκρούς του τυφαγιέρ, Καταλαβαίνεις ευθύς, παιδί μου. Μην μιλάς για να ακούσουμε. Τι μανία να ανακατεύεις στη δουλειά των άλλων. Ένα χούι έχω κι εγώ. Άσε με να τα απολαύσω. Αυτά συμβαίνουν, αγαπητοί μου. Μην το παίρνεις πια κι εσύ τόσο επίπονου, και δεν θα είναι πια την μέρα σαν γιατί θα σε αποκαταστήσει. Πρώτα όμως πρέπει να μιλήσεις στο λεγάμενο και αμέσως μετά στον πατέρα σου. Θες να μου πεις ποιος είναι? Καλά, δεν θα σε πιέσω. Δεν μου λες, μήπως είναι αυτός ο κλαψιάρης ο Ζωζό, ή μήπως είναι αυτός ο κομψευόμενος ο Άρη, Ζόμβαλ. Τέλος πάντων, καλό παιδί να είναι. Λοιπόν, γεια σου παιδί μου και καλά ξεπερδέματα. Σε ευχαριστώ, γιατρέ. Εμένα ευχαριστείς. Άλλος έκανε το ψυχικό. Τι γίνεται, γιατρέ, πώς πάει? Κοίτα το σοβαρό, μην ανησυχείτε, χαίρετε. Α, τόσο καλά, στο καλό μας υποχρεώσατε. Έγινε, τι σου, ο γιατρός, τι σου. Είπε ένα τραγούδι και έφυγε. Ο γιατρός είναι αυτός. Κυρία Μαρέ, ξέρετε, ήρθε πάλι η δικιά μας, η λεγάμενη. Μέσα είναι. Μιλάγαν όλο το απόγευμα, λέγαμε. Ποια, η κυρία με τα γκρι, αλλά χρώμα δεν έχει κι αυτή. Άσε που μου μπαστακώθηκε εδώ μέσα. Κανονικά πρέπει να πληρώνει και αυτή. Ενίκιο, δεν τον νίκησα σε 2 εγώ το διαμέρισμα. Και εσείς πια τι λύσα είναι αυτή. Η κυρία με τα γκρι, η κυρία με τα γκρι. Τίποτα άλλο δεν έχετε να κάνετε. Αλλά τι λέω, δεν έρχεται. Εγώ φταίω που σας ανοίγω τα εξώψυχά μου. Να τα κλείσετε. Και να κοιτάξετε να ανοίξετε τα μάτια του άντρα σας. Να πάτε να βρει καμιά δουλειά να πληρώνετε τον νίκη. Άιντε. Έχει το Ζορβάρ. Το περιμένεις μέσα η κόμισα. Καλέ, ελάτε να στήσουμε αυτή. Δεν πας καλά, δεν πας καθόλου καλά. Γρήγορα σπίτι σου. Γρήγορα, ποιος, γρήγορα. Γεια σας. Τσα. Καλημέρα, Άγγελε μου. Καλημέρα, Ζουζουνάκη. Περίμενες πολύ? Το καινούριο μου άρωμα που σου φαίνεται σε αναστατώνει. Πάρα πολύ. Επίτηδες τα έβαλα. Αναστατώθηκα από την άκρη της σκάλας. Α, να μου το χαλάς. Άμα είναι να σε αναστατώνει μόνο το άρωμά μου, δεν παίζω. Εγώ ίδια τίποτα. Παραπονιάρα. Μ' αγαπάς όμως, δεν μ' αγαπάς? Αν είχες και μερικά λεφτά παραπάνω θα σε αγαπούσα περισσότερο, αλλά κι έτσι καλός είσαι. Τουλάχιστον με βρίσκεις ωραίο. Ο Χριστός και η Παναγία. Το μαύρο σου το χάλι έχεις. Άντε δεν κοιτώ. Άμα δεν σε έβρισκα ωραίο, θα ήμουν εδώ τώρα. Τι μου έχεις για καμιά φασί. Εγώ σκέφτηκα, αν μου υποσχεθείς ότι θα μου φέρεις το πρωινό στο κρεβάτι, να μείνω μαζί σου απόψε. Τι έγινε, έφυγε ο... Δεν θα αρχίσουμε ζήλιες τώρα, εγώ. Εγώ στο φύλαγα για έκπληξη. Για μία νύχτα θα με έχεις μόνο δική σου, κατά δική σου. Δεν σου φτάνει? Όχι, δεν μου φτάνει. Αχ, καλά. Έτσι λέτε όλοι και μετά από λίγο πάμε κι άλλα. Έλα. Γεια σου, Γκρίς. Γεια σου, Ζωσό. Τι έχεις, τι είπε ο γιατρός? Τίποτα. Μπορείς να πας το γράμμα που σου έλεγα. Φυσικά. Θέλεις να μείνεις μόνη μαζί του, αυτό του ζητάς στο γράμμα, έτσι δεν είναι? Όχι, Ζωσό, δεν ξέρεις. Ξέρω. Ξέρεις.
Εδρής. Μόλις ρίξεις το πράγμα μπορείς να πεταχτείς να μου πάρεις μερικές ασπιρίνες. Ασπιρίνες. Πονάει το δοντάκι σου, Εδρής. Αυτός δεν ξέρεις. Ξέρω, Εδρής. Ξέρω. Να τα μας! Τι το ήθελα και το μελετούσα, κύριε Ζοβάλ. Ένα γράμμα. Και μάλιστα ένα γράμμα από γυναίκα. Τι λες τώρα? Ναι, κάνε τώρα τον ανήξερο. Τώρα μόλις το ρίξαμε κάτω από την πόρτα. Μη μου πεις ότι ζηλεύεις. Σιγά μην ζηλέψω κιόλας. Δεν ξέρεις τι μουλάρα είναι άμα θέλω, αγάπη μου. Πέτω. Ορίστε, τώρα βασάκι σου. Σε καλή μεριά. Αυτού να πάρει. Τι έγινε καλιά, μη με κοψοκολιάζεις. Είμαι έγκυος. Τι εννοεί? Πήγες με τη μικρή που μένει δίπλα. Δεν είναι δική σου δουλειά. Α, για ποια δουλειά είναι? Δικιά σου θα μου πεις. Εσύ ό,τι δουλειά ήταν να κάνεις, την έκανες. Σαν δεν τρέπεσαι, λέω εγώ. Ειρήνη, πίστεψε με, ήταν πριν σε γνωρίσω. Δεν ξέρω τι έπαθα. Έχασα το μυαλό μου. Εσύ έχασες το μυαλό σου. Τι μας λες, μωρέ? Και το καημένο το κοριτσάκι τι σου φταίγε που πήγε στη ζωή του και το αναστάτωσες. Και κανόνισε τώρα, κακομοίρη μου, να πας να της πουλήσεις φούμαρα ότι θα την παντρευτείς. Εσύ, ούτε εμένα, που είμαι το κάτι άλλο στη ζωή σου, δεν θα το τρελάσω. Θεέ μου, τι θα κάνω? Να καμωθείς και να σκάσεις. Έτσι όπως θα έκανες να τα λουστείς. Τώρα που σε βρήκα ήθελα να ξέρα. Μετά από όλα αυτά με τη μικρή, ένα έχω να σου πω. Έπεσες πάρα πολύ στα μάτια μου. Σε συγχάθηκα. Σε μισώ. Και φεύγω. Ειρήνη, σε παρακαλώ, μη με αφήνεις έτσι. Και πώς να σε αφήσω αλλιώτικα. Φεύγω. Επειδή εγώ είμαι και ένας πολύ αποφασιστικός τύπος. Φεύγω, είπα. Αντίο για πάντα. Ειρήνη, σε παρακαλώ, μη φεύγεις. Ειρήνη! Ειρήνη, σε παρακαλώ. Την επόμενη μέρα, νωρίς το απόγευμα, ο Ζομβάλ ετοιμάζει βαλίτσα, ενώ ο κύριος Σοσπό φεύγει για το γραφείο του. Κρατήσετε όσο καλύτερα γίνεται, ανησυχώ πάρα πολύ. Τσάμπα ανησυχείτε, καλέ, δεν έχει τίποτα. Ουτάπε μένει ο γιατρός. Τέλος πάντων, μην το πονήσετε από ό,τι φαίνεις. Α, δεν θα τα αφήσω εγώ ποτέ μόνη. Θα τα αφήσω εγώ εδώ, μπάστα, γιατί μην ανησυχείτε καθόλου. Ευχαριστώ πολύ. Στο καλό. Κύριε Ζομβάλ, εγώ είμαι. Έφυγε ο κύριος Σοσπός. Ναι, η μικρή θέλει να σας δει. Έρχομαι. Ωραία. Δεν μπορώ να πάω, μου είναι αδύνατο. Βέβαια. Πώς θα την κοιτάξει τα μάτια. Δεν πας εσύ καλύτερα. Καλύτερα το πας. Καμιά άλλη εξυπηρέτηση θέλεις. Εγώ έρθω να πάρω την Ελλάδα μου και θα φύγω για πάντα. Ειρήνη, σε παρακαλώ, κάτω για μένα. Δεν θα ξεβλύνω τις τρομοδουλειές σου. Φεύγω. Και πρόσεξε, κακομοίρη. Μην τολμήσεις να φύγεις αν δεν μιλήσεις στο κορίτσι. Μπράβο. Να φύγετε και να μην ξανάρθετε. Και το λεγάμενο πολύ πόδι το βρίσκω. Τι τα ψάχνετε τώρα έτσι που τα έκανε. Σωστά. Όλοι οι άντρες τα ίδια. Τα ίδια. Έγινε, τι έγινε με αυτό. Πες, δεν της μίλησα ακόμα. Άντρες, παιδί μου. Θα σου πω. Δεν θα απασχολεί ένα άλλο θέμα. Πάρα πολύ σωστό. Κύριε Σκαλιέδες, Πινιζάν, κυρία Μπέρτ, πρέπει να μαζευτούμε όλοι αμέσως εδώ. Όλοι, αυτή η υπόθεση πρέπει να ξεκαθαρίσει μια και καλή. Ήρθατε, ακούστε με καλά. Έχουν συμβεί εδώ μέσα σημεία και τέρατα, όπως ξέρετε. Πρωτάκουστα και ανήκουστα πράγματα μέσα στο ίδιο μου το σπίτι, καλέ, τα Σόδομα και τα Γόμορα. Ήμασταν, κύριε. Αλλά τι να κάνουμε, ό,τι έγινε, έγινε. Και ο κύριος Σοσπό είναι τόσο καλός άνθρωπος και πάντα καλοπληρωτής. Ο κακόμοιρος, δεν μπορούμε να το κατηγορήσουμε για το κουνέλι του, το κατηγόρι του. Ας ευχηθούμε να πάνε όλα καλά. Υπάρχει όμως ένα άλλο θέμα. Υψής της ηθικής σημασίας. Χθες το βράδυ που μαζευτήκαμε, συμφωνήσαμε όλοι μαζί ότι ο κύριος Σοσπό δεν πρέπει να μάθει το παραμικρό για το ρεζιλίκι που τον βρήκε, μέχρι να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Σωστά. Με λύπη μου λοιπόν σας ανακοινώνω ότι ανάμεσά μας
υπάρχει ένας προδότης. Προδότης! Ναι, ναι! Ένας τρασίδηλος προδότης που στείλει ένα ύπουλο ανώνυμο γράμμα στον κύριο Σπο. Είναι δυνατόν! Απίστευτο! Και δεν πάρω χαμπάρι τίποτα. Συνεχίζω. Ο προδότης αυτός έστειλε αυτό το γράμμα. Έφτασε με το μεσημεριανό ταχυδρομείο. Η επιστολή αυτή μου φάνηκε πάρα πολύ υποπτή και την άνοιξα. Α, και με βλέπετε για μένα. Το δαιμόνιο κι αλάρβα στο ενστικτό μου με οδήγησε. Αμάν, κυρία Μαρέ, μας πρίξατε. Καλά λέει κυρία Μαρέ, τι λέει επιτέλους αυτό το γράμμα. Διαβάζω. Κύριε Σπο, η κορούλα σας δεν χρειάζεται τονωτικές ενέσεις. Θα παχύνει και χωρίς αυτές. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Υπογραφή ένας φίλος. Για να δω αυτό το γράμμα. Α, τη μουλάρα. Είναι ο γραφικός σας, ο χαρακτήρας ο μεταβιασμένος. Έτσι γράφει πάντα όταν στέλνει ανώνυμες επιστολές. Γεια, έλα! Η αδερφή σας καλέ, η Θηρορίνα, η μουλάρα. Πώς ξέρεις εσύ πως γράφει, αδερφή μου. Η ανατεματισμένη, ανάτεμα την ώρα, κατάρει τη στιγμή. Πώς ξέρεις εσύ, πώς ξέρεις. Ξέρω. Ναι. Ξέρω, γιατί είχαμε στείλει και μαζί. Είχαμε στείλει καλέ. Στην ανιές του τρίτου που τα έφτιαξε με τον πλασιέ του δεύτερου. Δεύτερα, όλοι καλά τα έκανα. Για να την παντρευτεί. Η Μαρθά. Η αναπτύσσα να με παρέσει. Η μουλάρα. Σαν δεν τρέπεσαι ξεδιάτροποι. Και τώρα τι περιμένεις να σου δώσουμε τα συγχαρήτια. Όχι συγχαμένη. Θα την πετάξω έξω κλωτσινών κι αυτή και τα προμοπαιδά της. Δεν πάνε αίμα μου. Και πολύ καλά τα κάνετε κυρία Μαρέ μου. Την καπούργα. Ακούσε και να μην μου πει τίποτα. Αυτή θα έχει να κάνει μαζί μου. Άκουσα όλα, έτσι κι αλλιώς δηλαδή τα ήξερα από πριν. Το γράμμα κυρία Μαρέ το έχω διαβάσει πριν από εσάς. Και μην ανησυχείτε καθόλου. Θα την κάνω εγώ να μετανιώσει την ώρα που το έγραψε. Τη μουλάρα. Μα πώς την πάτησα εγώ έτσι δεν πήρα χαμπάρι τίποτα δηλαδή. Τέλος πάντων, τι θα κάνουμε τώρα το λίγο Μην ανησυχείτε καθόλου, ενημέρωσα εγώ τον γιατρό να μην του πει τίποτα. Μπράβο, τότε πάμε γρήγορα σπίτι μας. Μη μας βρει εδώ μαζεμένους υποψία στην αγάπη. Γρήγορα μέσα. Γρήγορα. Εδβής! Έλα Ζωζό. Μην προσπαθείς να μου κρυφτείς, τα ξέρω όλα. Όλα, ποια όλα. Όλα. Ελπίζω να μην περιμένεις τίποτα από τον Ζομπάν. Αυτός δεν ήθελε καν να σου μιλήσει. Ζωζό, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να συζητήσουμε τίποτα για αυτό το θέμα. Εδβής! Εδβής, εγώ σ' αγαπώ. Αγαπάς. Σ' αγαπώ, πάντα σ' αγαπούσα. Έχω κάνει κουβέντα και στον πατέρα σου γι' αυτό, αλλά αυτός μου το έκοψε λίγο απότομα. Είπε, δεν είμαι το επίπεδο σου και τέτοια. Καημένη μου, Ζωζό. Εδβής, για μένα ακόμα και τώρα δεν είναι αργά. Είμαι έτοιμος να σε παντρευτώ αν το θέλεις κι εσύ. Ζωζό, καταλαβαίνεις τι λες. Είμαι ήδη έγκυος. Δεν με νοιάζει τίποτα, δεν με νοιάζει, αρκεί να είμαστε μαζί. Τι καλός που είσαι, Ζωζό μου. Όχι, όχι, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Εδβής, όλα γίνονται με λίγη θέληση. Υποσχέσου μου ότι θα το σκεφτείς. Σ' αφήνω να ξεκουραστείς. Ζωζό, Εδβής! σε ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Ζωζό, τι γίνεται. Θα σας πω, κύριε Λασκαλία, δεν ξέρω. Τα έχω κι εγώ χαμένους. Όλα καλά θα πάνε, Ζωζό μου, όλα καλά θα το δείξω. Μακάρι, Πάμε. μακάρι, κύριε Λασκαλία, να πάνε όλα καλά. Εδβής, παιδί. Κυρία Λασκαλία, βοήθεια. Καλέ, τι έγινε, Εδβής! Τι έγινε, Εδβής, τι έγινε. Έκανες, παιδί μου, πήρα δηλητήριο. Το κορίτσι φαρμακώθηκε. Παιδί μου, γιατί. Τρεις μέρες αργότερα, νωρίς το απόγευμα, ο διάδρομος είναι άδειος.
Μα πώς κάνετε έτσι πια, ηρεμήστε. Τώρα πια είναι καλά, δεν υπάρχει ο παραμικρός λόγος ανησυχίας. Έχουν εκκριθεί 3 μέρες και 3 νύχτες. Κάθομαι εδώ ανήμπορος και μου έχετε να χτυπήσω το κεφάλι μου στον τοίχο. Πείτε μου γιατρέ, τι συμβαίνει. Γιατί είναι σίγουρο ότι κάτι συμβαίνει. Θα σας πω, καθίστε. Είναι πολύ σοβαρά. Αγαπητέ μου κύριε Σπο, είναι ολοφάνερο ότι δεν έχετε καταλάβει ότι η Εντβής δεν είναι πια ένα μικρό κοριτσάκι, είναι πια μια ολόκληρη γυναίκα. Τι πρέπει να καταλάβει? Τίποτα. Απλά πρέπει να την παντρέψετε. Να την παντρέψω! Μάλιστα. Φίλε μου, η κόρη σας έχει ανάγκη, άμεση ανάγκη, από έναν άντρα. Άντρα. Τι άντρα? Ποιο πράγμα? Εμένα δεν μου μίλησε ποτέ της Γιάννη. Κύριε Σπο, νομίζω ότι σας διαφεύγει κάτι της. Πώς θα το κάνουμε, δεν είστε η μητέρα μας, είστε ο πατέρας της. Και ο πατέρας είναι πατέρας. Δεν είναι μητέρα. Ενδεχομένως. Αλλά εκείνο που με ενδιαφέρει εμένα τώρα είναι το θέμα που δείξαμε προηγουμένως, το θέμα άντρας, μήπως έχει κάποια σχέση με την απόπειρα. Σας είπε κάτι γι' αυτό? Μέσα στις άκρες. Ότι κάτι συμβαίνει, αυτό είναι σίγουρο. Εγώ ως ιατρική συμβουλή ένα πράγμα έχω να σας πω. Παντρέψτε την και μάλιστα το συντομότερο δυνατό. Άρα δεν έχω άλλη επιλογή. Προς σας την επιστήμη λοιπόν. Τι τέχνη σηκώνει τα χέρια ψηλά. Λέω να πηγαίνω και εγώ στην έστεινα. Στο καλό γιατρέ, στο καλό. Σε ευχαριστώ πολύ. Και όπως είπαμε, παντρέψτε την. Άντε. Γεια σου γιατρέ, γεια σου, σε ευχαριστώ πολύ. Τι έγινε κύριε Σπο, τι σας είπε ο γιατρός? Περάσαμε τον κίνδυνο. Αυτό μόνο? Δεν σας είπε τίποτε άλλο? Μου είπε να την παντρέψω. Τώρα τι σχέση έχει αυτό? Παντρέψτε την κι εσείς, αφού το είπε και ο γιατρός. Τέλος πάντων, εγώ πρέπει να φύγω για το γραφείο και φοβάμαι να την αφήσω μόνη της. Μήπως... Ποια μόνη της καλή, εγώ που είμαι. Θα καθίσω εγώ εδώ μπάστα, καμιά δεν σκείτε καθόλου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε πολύ καλή ψυχή. Στο καλό, στο καλό. Καλημέρα, κυρία Λεσκαλιέ. Έλα. Μου κάνετε μούτρα. Όσο να, δεν θα σας κάνω και χαλούλες μετά από όλα όσα έγιναν. Δεν μου λέτε, ήρθατε να δείτε το λεγάμενο. Εσείς δεν είχατε πει ότι δεν θα ξανάρθετε? Δεν ήρθα μόνο γι' αυτό. Ήθελα να μάθω και τι κάνει μικρή. Καλύτερα είναι, δεν κινδυνεύει πια. Θα μπορούσατε όμως να δείτε τα ραντεβού σας και από αλλού νομίζω μετά από όλα αυτά. Α, μη μου κάνετε μαθήματα ηθικής σε μένα. Και άμα θέλετε να ξέρετε, εγώ του είπα να τα μαζέψει και να φύγει μετά από όλα αυτά που έκανε. Μα είναι πράγματα αυτά, ούτε στα μυθιστορήματα δεν γίνονται. Αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ ανέστητος τύπος. Ανέστητος, αλλά υπέροχος. Καθένας με τον πόνο του. Σκέφτηκα να πω του Ρονβάλ να μιλήσει στον πατέρα της. Πώς το ακούτε αυτό? Παρεμιλικό. Κάτι πρέπει να γίνει όμως. Τι θα γίνει δηλαδή, θα την παντρευτεί? Δεν θα την παντρευτεί. Τότε γιατί να τα βλέψουμε τα πράγματα? Να σας πω όμως κάτι, να σας πω. Εσείς θα μου λύσετε τώρα που δεν θα φώσαστε πια. Αυτός πάλι όχι. Α, μην του κρατάτε κακία. Κατά βάθος είναι ένα παιδί. Ένα μεγάλο παιδί. Δεν το χαίρεστε. Να το πάτε άπλα και να του κάνετε κουπεπέ, κουπεπέ. Βήμα τον Παναγία μου. μου είσαι τα καλά σου, σηκώθηκε. Είμαι πολύ καλύτερα, παπά. Τι ωραία λουλούδια είναι αυτά. Για σένα. Ποιος μου τα έστειλε? Όλοι. Η Λεσκαλιέ, η κυρία Μαρέ, η Εσπινίζαν, ο κύριος Σοβάλ, αυτή. Α, όχι μόνο αυτή, και ο Σοζό. Όλο το έκτο πάτωμα σου λέω. Το έκτο πάτωμα. Όλος μου ο κόσμος. Έλα καπούλα μου όμως να κάτσεις. Έλα και δεν είσαι πολύ. Έλα και θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Ο γιατρός μου είπε ότι θέλεις να παντρευτείς. Είναι αλήθεια? Αλήθεια είναι. Το ξέρω. Φυσικά. Ξέρω κανέναν εγώ που να μην τον ξέρεις κι εσύ. Ποιος μπορεί να είναι? Μάντεψε. Εντάξει, να μην παίξουμε τώρα το κρυφτό. Ποιος είναι? Μη πας μακριά. Εδώ μένει. Στο έκτο πάτωμα. Ο κύριος Σοβάλ. Ο κύριος Σοβάλ. Όχι, όχι, όχι. Δεν θα σε βασανίσω άλλο. Είναι ο Ζωζό. Ο Σοζό! Εσύ τι μου κύριε, αυτό δεν το περίμενα ποτέ. Δηλαδή, εσύ παιδί μου, ήρθες να αυτοκτονήσεις για το Σοζό. Έλα, μην συζητάμε άλλο γι' αυτά. Άρα θα φύγεις και θα με καταλήψεις, για το Σοζό. Όχι, παπά. Δεν θα σε καταλήψω. Εδώ θα μένουμε. Με το Σοζό. Άρα θα συνεχίσεις να μου κάνεις την γραμματέα.
Θα τελειώσουμε τη ραγισμένη καρδιά της Χουανίτα. Γυρίστε πίσω, θα κρυώθει η θούπατα. Είμαι πολύ χαρούμενος. Ρε το ζωζό, κοίτα να δεις το ζωζό. Να πω, μπήκα. Τι ρωτάγια που πήγατε κιόλας. Τι κάνεις, κοριτσάκι μου, πώς είσαι καλύτερα? Καλύτερα, πολύ καλύτερα. Πέστε μου όμως κάτι, είναι μέσα. Ναι, είναι με την άλλη, ετοιμάζονται να ξεκουμπιστούν να φύγουν. Να φύγουν. Θα μου κάνετε μια χάρη. Να την ακούσω. Πηγαίνετε να το φωνάξετε, θέλω να του μιλήσω. Τώρα μαζί δεν θες τώρα, κοριτσάκι μου, αυτό, άστο καλύτερα. Άστο. Μην ανησυχείτε. Δεν πρόκειται να πάθω τίποτα απολύτως. Έλα πάω. Πηγαίνετε. Κύριε Ζορβάρ, Συμβαίνει κάτι. η μικρή θέλει να τον δει. Θα πας. Ναι. Ένα σου λέω, κακομοίρη μου. Πρόσεξε πώς θα φερθείς. Ξέρω. Ένα μήνα αργότερα, πρωί, γύρω στις 11, ο ήλιος μπαίνει από τα παράθυρα. Δεν προλαβαίνω με αυτές τις δουλειές σας, σωσό. Την κατάφερε στην κόρη μου. Άτυχε. Είναι 11 και 5. Τι ώρα λες εσύ? Λέω 11 ακριβώς. Τι γίνεται εκεί μέσα? Είναι 10.30 ώρα, δεν το προλάβω. Σωσό, τα ταξί τι έγινε? Ο κύριος Λεσκαλέ είναι κάτω και τα περιμένει. Πολύ ωραία. Άκου παιδί μου. Θέλω να σου μιλήσω σαν πατέρας με γιο. Τσέκνα τώρα το λογοτέχνη. Εσύ βρε Ζωζό μου είσαι πολύ μικρός. Άπειρος. Τι ζωή έχεις ζήσει εσύ βρε καημένη. Μικροβαρές, μικρονίκες, μικρές νίκες, μεγάλες ήττες. Μάλιστα κύριο Σπό. Λέγε με πατέρα. Αλλά όχι. Τώρα που σε βλέπω, να δω, που σε βλέπω καλύτερα, εντάξει, θα γίνεις ένας πολύ καλός σύζυγος για την Εδβής. Θα κάνω ό,τι μπορώ κύριο Σπό. Λέγε με πατέρα σου λέω. Παιδί μου, να την αγαπάς. Το αξίζει. Κάτι είναι μητέρα. Όσο γι' αυτό κύριο Σπό μείνετε ήσυχος. Το συντομότερο δυνατό. Μπράβο παιδί μου. Και κοίταξε να δεις, δύο εγγονάκια θέλω, Κοιτάξτε, για το ένα δεν υπάρχει θέμα. Για το δεύτερο, μας ελπίζουμε κύριο Σπό. Λέγε με πατέρα σου είπα. Τέλος πάντων, εμείς θα τα πάμε πολύ καλά βρε Ζωζό. Ήρθε το ταξί. Α, ευχαριστώ πολύ. Πάω να δω τι γίνεται. Ναι, πηγαίνετε κύριο Σπό, πηγαίνετε. Ζωζό, χαίρομαι που σε βρίσκω μόνος σου. Ήθελα να σου μιλήσω. Α, δεν βαριέστε, μόλις τα είπαμε τον κύριο Σπό. Ο κύριος σας πώς σου μίλησε σαν πατέρα. Εγώ θα σου μιλήσω ως μητέρα. Ως άντρας και ως καλλιτέχνης. Παιδί μου, η ζωή έχει ταλέντο. Τι σόι τα λένε δηλαδή. Καταρχάς, η γυναίκα θέλει να της πάρει στον αέρα από την πρώτη στιγμή. Δεν σε μένα με τη ζεμένη. Τι πάταξε. Δεν νομίζω να μου χρειαστεί αυτό. Έτσι ξέρεις τις γυναίκες, γι' αυτό μιλάς. Άκου με εμένα, έχω μεγάλη πείρα. Εσύ ως άντρας πρέπει να έχεις πυγμή. Ναι, αλλά κύριε Λεσκαλέ, ξέρετε. Μη με διακόπτεις. Πάρε παράδειγμα εμένα. Τον Μέιζερ με να μου σηκώσει κεφάλι εμένα. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα αυτή τη στιγμή. Ζερμέν! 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 Τι φωνάζεις μωρέ, την όρεξή σου έχουμε. Έλα αμέσως μέσα, λιγό εγώ έξω σου το ειδήκαμε. Έρχομαι καπούλα μου. Το σου λέω Ζωζό, πού το είσαι τι κάνεις. Είσαι τόσο καλός μαζί μου, Ζωζό. Εδβής, εγώ σ' αγαπώ, αυτό είναι όλο. Εσύ μ' αγαπάς. Σ' αγαπώ, Ζωζό. Ελάτε, ελάτε, πάμε γρήγορα για να τελειώνουμε. Θα αργήσουμε στο κάπου. Και εμείς να σας ζήσουμε κύριο Σπό. Ήσουν να σας ζήσω.
παντρευτείτε, κύριε. Καλά σας σήμερα, είσαι τρέχει. Merci. Μας το πάθατε. Μόνη, δεν θα σας συνοδεύσει κανείς. Καλέ, ο ποδηλάτης τελείωσε. Δεν το ξέρει με τώρα. Καλέ, αυτή δεν είναι για φυσιάθλημα κι άθλημα. Μπράβο, καλέ, μπράβο, μου αρέσει πολύ το box. Σήμερα πάει λίγο ξέρει. Αλίμονο, υπάρχει και καμιά ειδικότητα που να μην σ' αρέσει. Άντε Ζάκη στα δικά σου κούκλα μου και σύντομα. Ούτε διατύχει. Ο Μπόμπ είναι κατά του γάμου. Όχι που θα ήταν η εξαίρεση. Ελάτε, δεν τελειώνουμε και θα κάνουμε τον γάμο. Παιδιά, ελάτε. Παρακαλώ. Νοικιάζετε ένα διαμέρισμα εδώ. Μάλιστα, θέλετε να το δείτε. Μα και φυσικά είναι εύκολο. Δεν είναι και το ευκολότερο πράγμα αυτή τη στιγμή, αλλά τι να κάνουμε. Ελάτε. Ελάτε, παρακαλώ. Παρακαλώ, φύγετε να του δείξω. Ελάτε. Βλέπετε, έχει πολύ ωραία θέα. Ο ήλιος πέφτει όλο το απόγευμα. Κυρία Μαρέ, Ναι. αν είναι να κάνουμε τόση ώρα θα κάνουμε τον γάμο. Ελάτε, παιδιά, ελάτε. Πάμε. Ελάτε κύριε Μαρέ. Σας περιμένουμε, μην αργήσετε. Τελειώνω και έρχομαι. Περιμένουμε. Λοιπόν, Μου αρέσει. Πόσο θα μου το νοικιάσετε? 500. 500? Για εσάς, 300. Α, έτσι μάλιστα, θα το πάρω. Ωραία. Πείτε μου και κάτι ακόμα. Ναι. Εδώ στο έκτο πάτωμα έχετε τουλάχιστον ησυχία. Από ησυχία στο έκτο πάτωμα, άλλο τίποτα. Στο έκτο πάτωμα δεν συμβαίνει τίποτα ποτέ. Τίποτα και ποτέ. La pendule fait tic-tac, tic-tic. Les oiseaux du lac tic-tac, tic-tic. Glou, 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 on jouait dindon. Et la jolie cloche ding-dong-dong. Mais boum, quand notre cœur fait boum. Tout avait vu boum, et c'est l'amour qui fait boum. Il chante l'oreille. Oh, le ce boum, il relie boum à l'oreille. Il a changé de cuillère et la rue, il y a des filles qui regardent aux fenêtres. Il y a du lilas et il y a des mains tendues sur la mer, le soleil va s'arrêter. La folle douce fait boum, tout avait vu boum, dans notre cœur fait boum boum. Le vent dans les toits fait boum, la vie chaude à boire fait la vie chaude à boire. Et les filles font dans notre cœur fait tout avait vu des boum, l'oiseau du boum, c'est l'orage. Boum, l'éclair qui fait boum, et le bon Dieu du boum, dans son fauteuil vert.